Για να δούμε. Ωραία μυρίζει. Φοβερή, Πάρα πολύ ωραία. Actually. Πρέπει να είναι full δυναμωτική, Πάρα πολύ. Είναι ίσως η αγαπημένη μου σούπα μετά την κοτόσουπα. Βασικά, μετά την κοτόσουπα αυτή η σούπα και μετά τίποτα άλλο. Αλήθεια. Αυτερούλα. Μου ζεσταίνει την ψυχή. Πω, κυριολεκτικά σου ζεσταίνει η ψυχή. Είναι λιμονάτι, αλλά με ένα πλούσιο τρόπο. Μπορεί και να είναι. Ταντάν. Πολύ Δεν μυρίζει σαν να έχει τέτοιο. Maple syrup. Να, Ενώ δεν έχει. ισχύει. Πώς είναι μαλακό. Και μεγάλωσε. Γίτσες.
Φυσικό. Ευχαριστώ. Πριν ξεκινήσω να φτιάχνω μεσημεριανό, θα ετοιμάσω ένα γλυκό το οποίο οι ρύζες φτάνουν έως την αρχαία Ελλάδα. Λέγεται μουσταλευριά και το μόνο που χρειάζεται είναι μούστος και σιμιγδάλι χοντρό. Στην άκρη να κρυώσουν και μετά θα τα βάλω στο ψυγείο.
Αυτό το φαΐ θέλει αρκετό λάδι από την αρχή. Εδώ πέρα ταιριάζει πάρα πολύ και ο μαϊντανός, αλλά μου έχει τελειώσει. Θα το ζυμιστώ. Έξυπνο, Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ καλό όμως. Λάψω να γίνει πολύ αργά. Για να δούμε και το ultimate combo. Έχει καλό λίγο. Ας κοιμηθούμε. Σήμερα ξεκινάει ένα τριήμερο φεστιβάλ τρίγου, το οποίο έχει live μουσική από ντόπιους καλλιτέχνες και έχουμε κανονίσει να πάμε με ένα φίλο μας. Βρίζουν όλοι στο Reddit, στο Twitter. Αυτό που είναι? Ναι, στην πλατεία μας. Ναι, είναι εκεί που είναι τώρα οι γράμμοι. Πήγαιναν αυτές, αυτό πήγαιναν Βερμανία,
Λονδίνο, Καναδάς, Αφρική. Μην πατήσετε πολύ μαζί γιατί το πάτωμα είναι χάλια. Να βγουνε, βγείτε εσείς να μπουν τα παιδιά. Τι είναι? Ωραίο, ναι. Πολύ ωραίο. Κοινοτικών υλοποιείων. Της Βελγίκη, η Λιβύα τρέπεται, Πολωνία.